ransomware είναι ένας τύπος κακόβουλου λογισμικού που χρησιμοποιούν οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου για να κλειδώσουν και να κρυπτογραφήσουν συστήματα και δεδομένα των θυμάτων. Στη συνέχεια, οι επιτιθέμενοι ζητούν από τα θύματα χρήματα, δηλαδή λίτρα, προκειμένου να αποκρυπτογραφήσουν τα συστήματα. Γι' αυτό το λόγο, το συγκεκριμένο κακόβουλο λογισμικό λέγεται ransomware, που προέρχεται από την αγγλική λέξη ransom, που σημαίνει λίτρα. Το ransomware εντοπίζεται ήδη από το 1989, όταν το Age Trojan χρησιμοποιήθηκε για να εκβιάσει τα θύματα και να ζητήσει χρήματα. Το 1996, ερευνητές παρουσίασαν σε ένα συνέδριο ένα άλλο ransomware που κατέδειξε την πρόοδο, τη δύναμη και τη δημιουργία σύγχρονων κρυπτογραφικών εργαλείων. Έκτοτε, οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου έχουν εξελίξει πολύ τις μεθόδους και τις γνώσεις τους και έχουν δημιουργήσει ransomware που μπορούν να προκαλέσουν μεγάλη ζημιά στα θύματα, ενώ ταυτόχρονα επιτρέπουν στους εγκληματίες να βγάλουν χρήματα διατηρώντας την ανωνυμία τους. Αυτός ο τύπος επίθεσης αξιοποιεί ευπάθειες συστημάτων, δικτύων και λογισμικών, αλλά και ανθρώπινα σφάλματα. Η συσκευή στόχος μπορεί να είναι υπολογιστής, εκτυπωτής, smartphone και άλλα, αλλά το ransomware μπορεί να εξαπλωθεί και σε ολόκληρο δίκτυο. Οι ransomware επιθέσεις είναι πολύ συχνές τα τελευταία χρόνια. Μεγάλες εταιρείες στις Ηνωμένες Πολιτείες και την Ευρώπη έχουν πέσει θύματα τέτοιων επιθέσεων. Οι εγκληματίες στον κυβερνοχώρο μπορούν να στοχεύουν μεμονωμένους χρήστες, αλλά επιλέγουν συνήθως εταιρείες και οργανισμούς, καθώς οι πιθανότητες να λάβουν τα λίτρα είναι μεγαλύτερες. Στις περισσότερες περιπτώσεις, οι hackers βάζουν μια προθεσμία για την πληρωμή των λίτρων. Μέχρι τότε, τα δεδομένα παραμένουν κρυπτογραφημένα και μη προσβάσιμα. Αν λήξει η προθεσμία και τα θύματα δεν έχουν δώσει τα χρήματα, οι εγκληματίες μπορούν να διαγράψουν οριστικά τα δεδομένα ή, όπως συνηθίζεται τελευταία, μπορούν να δημοσιεύσουν δεδομένα που έχουν κλέψει πριν την κρυπτογράφηση των συστημάτων. Αυτό το τελευταίο γίνεται τόσο για να νιώσουν πίεση τα θύματα, αλλά και ως εκδίκηση. Τα λίτρα που ζητούν οι hackers μπορούν να κυμαίνονται από μερικές χιλιάδες έως εκατοντάδες χιλιάδες δολάρια και στις περισσότερες περιπτώσεις οι hackers τα ζητούν σε μορφή cryptocurrency. Αρκετοί ειδικοί ασφαλείας και κυβερνητικές υπηρεσίες συμπεριλαμβανομένου του FBI συμβουλεύουν τους χρήστες να μην πληρώνουν τους εγκληματίες. Πώς λειτουργεί όμως το ransomware? Όπως είπαμε προηγουμένως, το ransomware είναι ένας τύπος κακόβουλου λογισμικού που έχει σχεδιαστεί για να κρυπτογραφεί σημαντικά δεδομένα και να εκβιάζει τα θύματα για χρήματα. Οι δύο πιο διαδεδομένοι τύποι ransomware είναι τα encryptors και τα screen lockers. Αρχικά, οι επιθέσεις στόχευαν απλούς χρήστες, αλλά αργότερα τα ransomware στράφηκαν στους επιχειρηματικούς χρήστες, καθώς οι επιχειρήσεις είναι πιο πιθανό να δώσουν μεγάλα χρηματικά ποσά για να ξεκλειδώσουν κρίσιμα συστήματα και να συνεχίσουν τις καθημερινές λειτουργίες τους. Ας δούμε τα στάδια μιας τυπικής ransomware επίθεσης. Οι ransomware επιθέσεις σε εταιρείες συνήθως ξεκινούν με ένα phishing email που περιέχει ένα κακόβουλο συνημμένο ή σύνδεσμο. Ο ανυποψίαστος χρήστης ανοίγει το συνημμένο ή κάνει κλικ στην κακόβουλη διεύθυνση URL. Κάπως έτσι γίνεται η εγκατάσταση του ransomware agent, το οποίο αρχίζει να σαρώνει το σύστημα για την έβρεση σημαντικών αρχείων. Στη συνέχεια, το ransomware αρχίζει να κρυπτογραφεί τα αρχεία στον υπολογιστή του θύματος. Σε πολλές περιπτώσεις, το κακόβουλο λογισμικό κλέβει δεδομένα προτού τα κρυπτογραφήσει. Μετά την κρυπτογράφηση, το ransomware εμφανίζει ένα μήνυμα στη μολυσμένη συσκευή. Το μήνυμα εξηγεί τι έχει συμβεί και δίνει άλλες σημαντικές πληροφορίες, όπως το ποσό των λίτρων, την προθεσμία πληρωμής και τον τρόπο πληρωμής. Αν πληρωθούν τα λίτρα, οι hackers θα στείλουν ένα κλειδί αποκρυπτογράφησης. Αυτά ήταν τα στάδια μιας τυπικής ransomware επίθεσης. Ωστόσο, οι χρήστες πρέπει να έχουν στο νου τους ότι τα ransomware δεν εγκαθίστανται μόνο μέσω phishing emails και κακόβουλων συνημμένων. Οι χρήστες θα μπορούσαν να μολύνουν τα συστήματά τους, κάνοντας κλικ σε κακόβουλους συνδέσμους σε social media όπως το Facebook και το Twitter, μπαίνοντας σε κακόβουλες διαφημίσεις, κατεβάζοντας στις συσκευές τους μη αξιόπιστα προγράμματα και εφαρμογές, μπαίνοντας σε μη ασφαλή sites κτλ. Τέλος, οι ransomware συμμορίες μπορούν να εκμεταλλευτούν ευπάθειες σε μη ενημερωμένα συστήματα για να αναπτύξουν το κακόβουλο λογισμικό τους. Ας δούμε μερικά από τα πιο γνωστά ransomware που έχουν προκαλέσει μεγάλες ζημιές σε πολλούς οργανισμούς σε όλο τον κόσμο. Το WannaCry είναι ένα από τα πιο δημοφιλή και καταστροφικά ransomware. Το 2017 εξαπλώθηκε σε 150 χώρες, στοχεύοντας τουλάχιστον 230.000 υπολογιστές
και προκαλώντας ζημιές περίπου 4 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Το ransomware εκμεταλλευόταν μια ευπάθεια των Windows και διέθετε μηχανισμό που του επέτρεπε να εξαπλώνεται και να μολύνει και άλλες συσκευές. Επόμενο, το Cerber, που ανήκει στην κατηγορία των Ransomware as a Service και είναι διαθέσιμο για χρήση από διάφορους εγκληματίες στον κυβερνοχώρο. Το Cerber εκτελείται αθόρυβα ενώ κρυπτογραφεί αρχεία και μπορεί να προσπαθήσει να αποτρέψει την εκτέλεση λειτουργιών ασφαλείας και antivirus για να αποτρέψει την επαναφορά του συστήματος από τα θύματα. Το Loki είναι ένα άλλο ransomware που μπορεί να κρυπτογραφήσει 160 τύπους αρχείων. Κυκλοφόρησε για πρώτη φορά το 2016 και διανέμεται κυρίως μέσω exploit kits ή phishing. Οι hackers στέλνουν ένα email με ένα κακόβουλο έγγραφο Word ή Excel ή ένα αρχείο zip που εγκαθιστά το κακόβουλο λογισμικό. Εξίσου γνωστό είναι το Petya, ένα ransomware που μολύνει ένα μηχάνημα και κρυπτογραφεί ολόκληρο τον σκληρό δίσκο μεταβαίνοντας το master file table. Αυτό καθιστά ολόκληρο το δίσκο απρόσιτο, αν και τα πραγματικά αρχεία δεν είναι κρυπτογραφημένα. Το Petya πρωτοεμφανίστηκε το 2016 και διαδόθηκε κυρίως μέσω ενός ψεύτικου μηνύματος για μια θέση εργασίας που οδηγούσε το θύμα σε ένα μολυσμένο αρχείο που ήταν αποθηκευμένο στο Dropbox. Επηρεάζει μόνο υπολογιστές με Windows. Το αρχικό Petya δεν ήταν ιδιαίτερα επιτυχημένο, αλλά μια νέα παραλλαγή που ονομάστηκε NotPetya αποδείχθηκε πιο επικίνδυνη. Το NotPetya μπορεί να εξαπλωθεί στα συστήματα χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση σε αντίθεση με το Petya. Το NotPetya αρχικά διαδόθηκε χρησιμοποιώντας backdoor και αργότερα χρησιμοποίησε Windows ευπάθειες. Μάλιστα λέγεται ότι όταν κρυπτογραφεί τα δεδομένα, τα καταστρέφει με τέτοιο τρόπο ώστε να μην μπορούν να ανακτηθούν. Οι χρήστες που πληρώνουν τα λίτρα δεν μπορούν να πάρουν πίσω τα δεδομένα τους. Επόμενο ransomware είναι το Ryuk, το οποίο μολύνει τις συσκευές των θυμάτων μέσω phishing emails ή drive-by downloads. Χρησιμοποιεί ένα dropper το οποίο εξάγει ένα Trojan στο μηχάνημα. Οι επιτιθέμενοι μπορούν στη συνέχεια να χρησιμοποιήσουν το Ryuk για να εγκαταστήσουν πρόσθετα εργαλεία όπως keyloggers και άλλα malware. Το ransomware είναι το τελευταίο στάδιο της επίθεσης, αφού οι εισβολείς έχουν ήδη κάνει ζημιά και έχουν κλέψει τα αρχεία που χρειάζονται. Όσον αφορά στους στόχους των ransomware επιθέσεων, όπως είπαμε και παραπάνω, μπορεί να είναι τόσο απλοί χρήστες όσο και επιχειρήσεις. Το πού θα στοχεύσουν οι hackers εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Άλλοι προσπαθούν να στοχεύσουν οργανισμούς που πιστεύουν ότι δεν εφαρμόζουν πολλά επίπεδα προστασίας. Άλλοι στοχεύουν οργανισμούς που πιστεύουν ότι είναι πιο πιθανό να δώσουν τα λίτρα. Αυτοί περιλαμβάνουν οργανισμούς υγειονομικής περίθαλψης, αλλά και κυβερνητικές υπηρεσίες που έχουν στην κατοχή τους κρίσιμες πληροφορίες. Ευτυχώς υπάρχουν μερικά μέτρα που μπορούν να λάβουν οι εταιρείες για να προστατευτούν και να αποφύγουν τις επιθέσεις. Αρχικά οι οργανισμοί, αλλά και οι απλοί χρήστες, θα πρέπει να χρησιμοποιούν αξιόπιστα και εξελιγμένα antivirus λογισμικά που επιτρέπουν την προστασία από διάφορες παραλλαγές ransomware. Έπειτα, απαραίτητη είναι η δημιουργία αντιγράφων ασφαλείας, ειδικά για τα βασικά αρχεία. Η ύπαρξη αντιγράφων σε έναν εξωτερικό σκληρό δίσκο μπορεί να βοηθήσει τα θύματα να επαναφέρουν τα δεδομένα τους χωρίς να πληρώσουν λίτρα στους hackers. Ένα άλλο σημαντικό βήμα είναι η τακτική ενημέρωση των συστημάτων, ώστε να διορθώνονται ευπάθειες που θα μπορούσαν να εκμεταλλευτούν οι hackers για να μολύνουν μια συσκευή. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι και τα antivirus προγράμματα που χρησιμοποιούμε πρέπει να ενημερώνονται. Επίσης, όπως είπαμε, οι ransomware επιθέσεις ξεκινούν συνήθως μέσω phishing emails. Επομένως, πρέπει να δοθεί έμφαση εκεί. Οι οργανισμοί πρέπει να εκπαιδεύουν τους υπαλλήλους ώστε να είναι σε θέση να αναγνωρίζουν τα κακόβουλα emails, ενώ και η χρήση τεχνολογίας για το αυτόματο μπλοκάρισμα ύποπτων μηνυμάτων είναι πολύ βοηθητική. Σε κάθε περίπτωση όμως, οι χρήστες πρέπει να είναι προσεκτικοί με τα emails που λαμβάνουν και να αποφεύγουν το άνοιγμα ύποπτων συνδέσμων και συνημμένων. Τέλος, η χρήση firewalls και VPN, καθώς και η τμηματοποίηση δικτύου, μπορούν επίσης να προσφέρουν έξτρα ασφάλεια. Όσον αφορά στην τμηματοποίηση δικτύου, είναι απαραίτητη γιατί αν μολυνθεί ένα μηχάνημα, δεν θα μπορεί να εξαπλωθεί το ransomware στα υπόλοιπα συστήματα. Οι παραπάνω πρακτικές ασφαλείας μπορούν να προστατεύσουν σε ένα βαθμό τους χρήστες και τις επιχειρήσεις από διάφορες επιθέσεις στον κυβερνοχώρο και όχι μόνο από ransomware. Σε περίπτωση όμως που πέσει κάποιος θύμα ransomware επίθεσης, το βασικό στοιχείο είναι ένα: να μην πληρώσει τα λίτρα και να απευθυνθεί στις αρμόδιες αρχές. Πολλές εταιρείες ασφαλείας φροντίζουν να παρέχουν δωρεάν εργαλεία αποκρυπτογράφησης. Τα θύματα μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτά τα εργαλεία για να επαναφέρουν τα συστήματά τους. Οι επιτιθέμενοι δεν είναι άτομα που μπορεί να εμπιστευτεί κάποιος.
Ακόμα και αν πληρωθούν τα λίτρα, δεν είναι σίγουρο ότι οι εγκληματίες δεν θα διαρρεύσουν τα κλεμμένα δεδομένα ή ότι θα δώσουν στο θύμα το κλειδί αποκρυπτογράφησης. Οι ransomware επιθέσεις είναι πολύ δημοφιλείς επειδή ακριβώς προσφέρουν μεγάλα χρηματικά ποσά στους εγκληματίες. Αν τα θύματα σταματήσουν να πληρώνουν τα λίτρα, τότε μόνο μπορούμε να ελπίζουμε σε μείωση αυτών των επιθέσεων.